Γεια σας. Είμαι από το πάω από το μη με παρακαλώ. Γεια φίλε. Φίλε, εγώ έχω φτιάχνω ένα σπιτάκι. Σου αρέσει? Ναι, μου αρέσει. Αλλά να σε σκοτώσω. Χαχαχα. Πάμε. Πού είσαι εδώ? Πάμε. Χαχαχα. Φίλε, δεν θα σε αφήσω να πάω στο σπίτι μου. Δεν θα σε αφήσω ποτέ. Δεν θα σε αφήσω. Δεν θα σε αφήσω. Έλα. Πού είναι? Πού πάω? Πάμε εδώ. Έπαιζε. Ήρθε κάποιος φίλος μου. Ποιος ήρθε ο φίλος μου? Τι είναι αυτό? Να το πάρω. Και... Πάμε, σε σκοτώσω. Πιου. Βοήθεια κάποιος. Ήρθε ο φίλος μου στο σπίτι σου και προς το σπίτι μου και προσπαθεί να μας σκοτώσει. Βοήθεια, παρακαλώ. Αστυνομία, σας τηλεφωνώ. Βοήθεια. Yes, τον έκλεισα. Γιατί? Πήγε. Το σκότωσε. Χαχαχα. Πάμε. Τουν. Είμαι πολύ καλύτερος. Πάμε. Είμαι πιο καλύτερος από το χωριστάκι. Στο φίλο μου. Αυτός δεν έρχεται στο σπίτι μου. Με φοβάται? Μήπως με φοβάται? Μήπως με φοβάται? Ακόμα δεν έφτιαξα το σπίτι μου. Πάω να το φτιάξω. Το σπίτι μου είναι λίγο αλλιώ. Πάω να το φτιάξω. Είναι λίγο το σπίτι μου. Γιατί είναι έτσι? Το σπίτι μου? Δεν ήθελα έτσι. Σπίτι, γιατί δεν είσαι έτσι? Δεν ήθελα αυτό το σπίτι. Πώς να φύγω τώρα? Τι είναι αυτό? Πατάω το κουμπί. Τι είναι αυτό? Πώς